Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τυροπιτάκια με πολύ λίγα υλικά, γίνονται πεντανόστιμα, η ζύμη είναι τραγανή και μέσα έχουμε διάφορα τυριά, γίνεται φανταστική, γίνεται ένα σνακ για όλες τις ώρες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μία καρδούλα. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Τη συνταγή θα σας τη δώσω και σε γραμμάρια και σε κούπες. Έτσι, η κούπα χωράει 250 γραμμάρια σε νερό, έτσι. Μην μπερδεύεστε, άλλο τα στερεά υλικά, άλλο τα υγρα. Οπότε, μετράτε μία κούπα 250 γραμμάρια σε νερό και συνεχίζετε τη διαδικασία. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλω 2 συσκευασίες γιαούρτι. Είναι 400 γραμμάρια. Θα προσθέσω ένα ποτηράκι του κρασιού γάλα. Βλέπετε όμως δεν είναι γεμάτο. Έτσι είναι 100 γραμμάρια. Ανακατεύω λίγο να ενσωματωθεί το γιαούρτι με το γάλα μου. Εδώ έχω 2 κούπες λάδι. Έτσι μπορείτε να βάλετε ελαιόλαδο. Μπορείτε να βάλετε μίξη καλαμποκέλαιο ελαιόλαδο, έτσι, ή ηλιέλαιο. Είναι στη δική σας την κρίση τι θα κάνετε. Είναι περίπου 400 γραμμάρια. Ανακατεύω καλά να ενσωματωθούν όλα μου τα υλικά. Ιδανικό θα ήταν να κάνετε μίξη λαδιού, βγαίνουν πιο τραγανά, βγαίνουν πιο νόστιμα. Εντάξει. Είδατε πως απόρροφησε το ελαιόλαδο και το σπορέλαιο. Ωραία. Σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλω μία κουταλιά της σούπας ξύδι. Για όλες τις χρήσεις και θα βάλω και 20 γραμμάρια baking powder, είναι 3 κουταλάκια του γλυκού ευθεία ή μία γεμάτη κουταλιά της σούπας. Θα ξεκινήσω λίγο να βάλω τη μισή ποσότητα. Θα βάλω αλάτι. Μην το παρακάνετε γιατί θα βάλουμε φέτα τυρί, οπότε αν είναι αλμυρί να μην σας είναι πολύ αλμυρό το τυροπιτάκι. Λίγο θυμαράκι. Και εδώ έχω τυριά που λιώνουν, έτσι. Είναι 200 γραμμάρια σύνολο, εγώ θα πάρω μία χουφτίτσα, δεν χρειάζεται να το ζυγίσετε με το μάτι, δεν επηρεάζεται η συνταγή και ανακατεύω. Ανακατεύουμε τόσο μέχρι να ενσωματωθεί όλο μας το αλεύρι. Δεν χρειάζεται πολύ. Ωραία. Λοιπόν, θα αφήσουμε τώρα τη ζύμη μας να ξεκουραστεί για ένα δεκάλεπτο και θα συνεχίσουμε. 10 λεπτά μετά η ζύμη μας είναι έτοιμη. Έτσι, έχω χωρίσει σε κομμάτια των 70 γραμμαρίων. Δουλεύουμε λίγο με το χέρι μας. Ξέχασα να σας πω, το αλεύρι είναι 5 κούπες, είναι 750 γραμμάρια, εντάξει. Βάζουμε μία λαδόκολλα για να μην κάθεστε να παιδεύεστε και απλά πιέζετε. Κοιτάξτε, κατευθείαν έχει απλωθεί. Ωραία, βάζουμε λίγο τυρί φέτα. Μπορείτε να βάλετε και λίγο ρεγκάτο.
και κλείνουμε προσεκτικά. Εάν για οποιοδήποτε λόγο δεν μπορείτε να δουλέψετε την ζύμη σας, μπορείτε να βάλετε λίγο αλεύρι ακόμα. Εντάξει, γιατί συνήθως το αλεύρια από άλευρο σε άλευρο παίζει μεγάλο ρόλο. Λοιπόν, κλείνουμε καλά εδώ την κάτω μεριά. Εντάξει, λοιπόν, εδώ έχω σουσάμι. Όσοι θέλουν μπορείτε απλά να τα κουμπίσετε στο σουσάμι και έτοιμο. Το βάζουμε σε ταψίμελα ρόκολα. Ανάψτε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Προσοχή, δεν θέλουμε να το κάνετε πλακούτσοτο, γιατί θα απλώσουν έτσι κι αλλιώς από μόνα τους. Βλέπετε, το θέλουμε να έχει λίγο ύψος, ούτως ώστε όταν θα απλώσει να μην έχετε θέμα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Παίρνουμε το ζυμάρι, το δουλεύουμε λίγο με τα χέρια. Κοιτάξτε πως γίνεται λίγο μόλις το δουλέψουμε λίγο στα χέρια. Το βάζουμε στη λαδόκολα, κλείνουμε, πιέζουμε. Δεν χρειάζεται τίποτα, βλέπετε, απλά ένα χαϊδεματάκι για να μην κάθεστε να παιδεύεστε. Αυτό είναι το σημαντικότερο απ' όλα. Λοιπόν, τυράκι φέτα. Λίγο, το κάνω από εδώ για να το βλέπετε. Εντάξει. Είναι φανταστική ζύμη. Θυμίζει πάρα πολύ κουρού. Κλείνουμε καλά εδώ. Εντάξει. Δουλεύουμε στα χέρια μας λίγο για να του δώσουμε το ύψος που θέλουμε. Ξανακλείνουμε λίγο εδώ και είμαστε έτοιμοι. Όπως είναι, το βουτάμε στο σουσάμι και έτοιμοι. Βλέπετε που το έχω δώσει ύψος. Αυτό τώρα και θα φουσκώσει αλλά και θα απλώσει. Είναι φυσιολογικό. Θα ψήσετε σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Τα τυροπιτάκια μας είναι έτοιμα. Ξέρω θα με ρωτήσετε αν μπαίνουν ομά στην κατάψυξη. Ναι, μπαίνουν ομά. Ό,τι δεν έχει μαγιά μπορεί να μπει. Ο χρόνος ψησίματος ήταν 30 λεπτά, ίσως και λίγο παραπάνω μπορεί να σας πάρει. Έτσι, μπορείτε να τα διατηρήσετε σε τάπερ, σε ψυγείο, στην κατάψυξη. Έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.